Φίλες και φίλοι μου αγαπημένοι, και πάλι μαζί στην κουζίνα μου και στο κανάλι μας. Παρόλο που είμαι λίγο ταλαιπωρημένη με μια γρικούλα, με μια νίωση φίλες μου, αλλά δεν μπορούσα να αφήσω πίσω του την όμορφη παραδοσιακή συνταγή. Είναι τα λαζαράκια. Είναι μικρά ψωμάκια, ανθρωπάκια, γλυκά. Άμα θέλεις βάλεις γέμιση, άμα δεν θέλεις, εμείς να βάλουμε και γέμιση. Και το εδίναν στα μωρά το Σάββατο του Λαζάρου. Πρώτα τα μωρά γυρίζαν τα σπίτια και έλεγαν την Ανάσταση του Λαζάρου και έκαναν και σαν θέατρο, αν θυμάσαι. Ναι, και οι νοικοκυρές τα κερνούσαν τούτα τα λαζαρούθια, τα λαζαράκια. Και μια συνταγή που θέλω να σας τη δείξω, παρόλο που λέει ο Μιχάλης πια θα κάνει λαζαρούθια, αλλά εμπειράζει να μπει στο κανάλι, να υπάρχει, να καταγραφεί, εν όμορφο πράγμα, είναι η παράδοση μας, εν τα ήθη και τα έθιμα μας. Να μαθαίνουμε νέα, αλλά δεν πρέπει να ξεχνούμε και την παράδοση μας, Μιχάλη μου. Και έτσι, σήμερα είμαι έτοιμη να σας τα δείξω. Είναι εύκολη συνταγή. Πάμε με τα υλικά. Ναι, θα σας τη δείξω παρόλο που είμαι λίγο ζαλισμένη, αλλά νομίζω θα μας βγει. Γελάω, Μιχάλης. Μιχάλη, η μαγειρική είναι πάθος. Οπότε είναι Γιάννης τώρα. Ακριβώς, αυτό. Και έτσι, η δημιουργία. Φτιάξει τη διάθεση και θα βελτιώσει την άμυνα. Βέβαια. Πάμε με τα υλικά. Πάμε με τα υλικά. Τα υλικά μας είναι, το αλευράκι μου είναι χωριάτικο, το σκληρό που κάνουμε ψωμί. Είναι 2 φλιντζάνια, 300 γραμμάρια. Λαδάκι είναι 6 κουταλιές, 60 ml. Ζάχαρη είναι 3 κουταλιές, 60 γραμμάρια. Είναι 1 κουταλιά μαγιά, 8 γραμμάρια. Θα αρωματίσω τη ζύμη μου με ένα κουταλάκι του γλυκού κανέλα, είναι περίπου 4 με 5 γραμμάρια, και μισό κουταλάκι, αλεσμένα βέβαια, γαρίφαλο, άλλα 2-3 γραμμάρια. Το νεράκι έχω εδώ ένα φλιντζάνι χλιαρό, διότι θα βάλω μαγιά μέσα. Έχω περίπου ένα φλιντζάνι, θα δούμε πόσο θα πάρει. 250 ml. Δαμέ είναι τα ματάκια που θα βάλουμε στα λαζαράκια, και στο σταύρωμα των χεριών, να δείτε φίλες μου, καμιά 20 εξαρτάται πόσα ποτούτα τα γλυκά ανθρωπάκια, λαζαράκια θα κάνουμε. Επίσης, δαμέ είναι σιρόπι από γλυκό. Είναι 1-2 κουταλιές. Εσπεριδοειδών. Είναι περγαμόντων απ' εδώ, γιατί είναι αρωματικό και να τους δώσει ωραίο άρωμα. Και θα τα λείψω από πάνω πριν να τα φουρνίσω, και θα τους ρίξω και λίγο σουσάμι για ομορφιά. Είναι πολλά ωραία. Και ακόμα φίλες μου που να μείνουν τώρα σπίτι τα μωρά, αν τα εμπλέξετε σε τούτη δημιουργία, θα τους αρέσει πάρα πολλά. Με το μικρό εγγονό ήδη έχουμε κάνει. Τα καρύδια μας εδώ. Τα καρύδια είναι για τη γέμιση. Η γέμιση είναι χοντροκομμένα, έκοψα τα. Καρύδια είναι 30 γραμμάρια. Ένωσα τα με ένα κουταλάκι μέλι και λίγη κανελίτσα. Μπορώ να βάλω και φινίκια μέσα, μπορώ να βάλω και σταφιδάκια μέσα. Έχει μεγάλη ποικιλία. Και έχουμε και έξτρα αλεύρι, μια κουταλιά. Ναι, και είναι για τη ζύμη μας. Φίλες μου και φίλοι μου, τούτη είναι μια νέα συνταγή, να δοκιμαστεί από τον Μιχάλη σήμερα. Είμαστε στο πειραματικό στάδιο. Ναι, αλλά νομίζω επέτυχε. Νομίζω επέτυχε, επέτυχε, είναι εξαιρετικό, είναι φρέσκο αμυγδαλάκι. Φαίνεται ωραίο πράσινο. Του χρόνου θα το δείξω. Ναι. Θα το βάλω νωρίς για να μπορέσουν να μαζέψουν τα πράσινα αμυγδαλάκια να το φτιάξουν. Ωραία, πάμε με την εκτέλεση. Πάμε με την εκτέλεση. Βάλουμε την ποδιά μας, μαλλιά πίσω, μανίκια πάνω και πάμε. Συνταγές με την Ελίζα, σίγουρη επιτυχία. Δεν χάνετε το χρόνο σας. Φίλες με, να ρίξω τη μαγιά μου. Πάει η μαγιά στο αλεύρι. Έφερε μου και κουτάλι τα με Μιχάλη σε μια χαρά. Τα έκανε λογαρίφαλα μου. Αν τα αρώματα σου μέσα. Ναι, αφού είναι γλυκά με άρωμα, πολλά ωραία. Μα έκανες 2 είδος. Το ένα ήταν χωρίς γέμιση. Ναι, το πρώτο ήταν έτσι ωραίο να φρά το ψωμάκι, λίγο ελαφρά γλυκό. Ναι. Το άλλο ήταν με γέμιση, με καρύδια και μέλι, ήταν ακόμα πιο ωραίο. Ναι. Τα πρώτα έκαναμε τα χωρίς γέμιση με τον εγγονό. Βάλες και τη ζάχαρη τώρα. Η ζαχαρίτσα φίλες μου, ναι, ξέχασα να την πω, εμπήκε. Και η ζάχαρη, μιλούσε ο Μιχάλη και ανακατεύκομαι. Να μπει το λαδάκι μου. Σπορέλαιο. Ναι, σπορέλαιο. 60 ml, 6 κουταλιές. Ό,τι δεν χρειάζεται φεύγει από τον πάγκο εργασίας. Να μειώσουμε τον κίνδυνο ατυχήματος. Ναι, διότι υπάρχει κίνδυνος. Πάντα υπάρχει, καραδοκεί παντού. Και όποιος το σέβεται, τον αποφεύγει.
Όποιος υποτιμά τον κίνδυνο, τον βρίσκει μπροστά του. Και προσθέτουμε λίγο νεράκι και ζυμώνεις. Να κάνω μια ζύμη που να μην κολλά στα χέρια μου, μαλακή. Υπολογίζουμε να κάνουμε λαζαράκια για τα εγγονάκια. Και τώρα εγυρίζουν τα παιδάκια. Αλλάξαν οι εποχές δυστυχώς, φίλες μου. Ούτε στον μπακάλι στέλνουμε τα μωρά μας που τα στέλναμε πρώτα που ήταν η γειτονιά. Τα παιδιά μας τα στέλναμε. Ναι, τώρα όμως χρόνο. εμείς και σκεφτούμαστε να πάμε μόνοι μας. Σε έτσι σημείο φτάσαμε. Δυστυχώς αλλάξαν οι καιροί, αλλά τούτα θέλω να μείνουν, να καταγραφούν. Κάντε ένα κλικ στο εγγραφή, είναι δωρεάν. Πατήστε και το κουδουνάκι για να ενημερώνεστε μόλις ανεβάζουμε νέο βίντεο. Δώστε του ένα like, προωθήστε το και να είστε καλά. Εκείνες που τα ξέρετε, φίλες μου, θα τα θυμηθείτε. Θα τα θυμηθείτε και εκείνες που δεν τα ξέρετε θα τα μάθετε και να δείτε πόσο πλούσια ήταν και είναι η κουζίνα μας. Και να μην την υποτιμούμε. Είμαστε ένα μικρό νησάκι, αλλά πλούσιο σε τούτα όλα. Και είμαι περήφανη. Είμαστε εργατικός κόσμος, δουλευταράες. Πήρε περίπου ένα ποτήρι, αλλά χλιαρό νερό. Πήρε 180 ml. Να βάλω λίγο να λέβεις στο χέρι σου. Να βάλω λίγο για να μου ξεκολλήσει. Ελάχιστα. Να το αφήκουμε, φίλες μου, κανένα 10 λεπτό γιατί έχει μαγιά. Απλώς να ξεκουραστεί λίγο. Η ζύμη μας όλη ήταν περίπου 580 γραμμάρια. Και ζυγίσαμε τι. Και έκανες 7 μπαλίτσες, περίπου 83 γραμμάρια η κάθε μπαλίτσα. Θα τα αφήσουμε τώρα κανένα 10 λεπτό να ξεκουραστούν και θα συνεχίσουμε. Η Λίζα με τις σημειώσεις και τις αλλαγές. Λοιπόν, τώρα θα δοκιμάσουμε ένα γλυκό αμυγδαλό. Φίλες και φίλοι, για πρώτη φορά θα δοκιμάσουμε γλυκό αμυγδαλάκι. Δεν ξέρω πώς θα είναι, αλλά είμαι αισιόδοξος. Έχω εμπιστοσύνη στην Ελίζα. Υγεία σας. Κάτι διαφορετικό. Έχει μια γλυκόξινη γεύση. Έτσι είναι το λιμόνι. Δεν λιωνεί, είναι στεκάμενο. Φίλες και φίλοι μου, η συνταγή μου είναι τέλεια, να καταγραφεί. Πάρα πολλά ωραίο. Δεν μοιάζει με κανέναν άλλο γλυκό. Το κάνεις, να το καταγράψουμε τώρα που έχουμε εμείς και να το δείξουμε του χρόνου όταν θα είναι έτοιμα. Για να το φτιάξουν και οι φίλες και οι φίλοι. Πάντως δεν το περίμενα. Άκουγα σας που λέγεται για γλυκό αμύγδαλο και είχα απορία πώς θα γίνει, αλλά είναι ωραίο. Τρώγονται, τρώεις και τρίτο, όχι δεύτερο. Φαρλώνα. Να φάρεις. Πάμε και για τρίτο, φίλοι και φίλες. Υγεία σας. Καλή συνέχεια. Πάρα πολλά ωραίο. Δεν το έχεις βάλει ψήσει. Έχει τα μυστικά, θα τα δείξω για να μείνει τραγανό και εύκολο να γίνει. Φίλες και φίλοι, θα ζεστάνω το φούρνο στους 50 μόνο. Μόλις τα ετοιμάσει η Λίζα, να τα βάλουμε μέσα για να φουσκώσουν, όχι για να τα ψήσουμε. Άμα ζεσταθεί ο φούρνος θα τον σβήσουμε, θα αφήσουμε μόνο τη λάμπα και θα βάλουμε μέσα τα λαζαράκια για να φουσκώσουν. Πάμε τώρα να τα πλάσουμε. Συνεχίζουμε, φίλες και φίλοι μου. Να δούμε πώς θα τα πλάσεις τώρα. Για τα χεράκια. Άρα φεράζει η ζύμη για τα χεράκια. Ναι. Ένα κορδόνι για τα χέρια. Να το έχω έτοιμο. Και μετά κάνουμε μπίτα. Είναι μια μπίτα για να βάλεις μέσα τη γέμιση. Είναι γλυκό ψωμάκι. Ωραία. Άντε. Κλείνουμε. Κλείνεις και από πάνω. Να κλείσουν μέσα. Να το γυρίσω από την άλλη. Είδες είναι το ωραία ζύμη που έγινε, ούτε κολλά. Και πάμε για το κορδονάκι. Πρέπει να σταυρώσουμε χεράκια όπως ήταν του Λαζάρου που επέθανε. Και κάνουμε και ποδαράκι. Πάει το πρώτο, φίλες μου. Τα γαριφαλάκια ή αματάκια. Άρα έτσι θα φτιάξεις όλα. Όλα. Ο φούρνος μου έσασε στονά. Ο φούρνος έχει ζεσταθεί στους 50, να τον σβήσω για ακόμα λίγο. Θέλω ακόμα λίγο που να τα κάνω. Ένα κουταλάκι γέμιση στο καθένα. Όσο θέλεις βάλεις. Ο Μιχάλης αρέσει και του να έχει γέμιση. Ναι. Εγώ κάναμε γέμιση, αλλά λέμε μάμα τούτα είναι πιο ωραία με τη γέμιση. Έχουν και το μελούι του και την κανέλα τους. Είναι εξαιρετικά, νηστίσιμα. Κάντε τα, φίλες μου. Ξαναφέρτε την παράδοση πίσω. Εν τούτα που μας κρατούν. Έτσι. Παίρνω το έτσι πίσω για να μην φευκεί. Άτι, ο Λάζαρος ο Δήμητος, ο κοτσινοπεθύμητος. Ακούσαν τον Ιόρνηθες και κάτσαν να γεννήσουν. Αυγά να κοτσινήσουν, το Πάσχα να τσουγκρίσουν, έτσι ελαλούσαν συν τα παιδάκια. Αυγά να κοτσινήσουμε, το Πάσχα να τσουγκρίσουμε. Τούτο θα είναι χωρίς γέμιση. Ναι, για την μικρή Μαρία. Είναι τα ίδια, είναι το μόνο. Απλώς, ας σου πέσει εσένα, τούτο είναι να του βάλουμε και στόμα για να ξεχωρίζει από τα άλλα. Αυτό είναι για την μικρή Μαριούλα που είναι μικρούλα ακόμα.
Φίλες και φίλοι μου, και καλό Πάσχα να φτάσουμε όλοι μας με υγεία. Τώρα θα πάνε στο φούρνο για να φουσκώσουν. Ναι, θα πάμε στο φούρνο αραιά γιατί να φουσκώσουν με τη μαγιά. Φουσκώνουν. Θα τα βάλει στο ένα κολλημένο, να έχει το χώρο του. Αν δεν μπορούσε να φορέσει ακόμα ένα. Να μένει να φουσκώσουν. Ναι. Ο φούρνος μας είναι σβηστός, φίλοι και φίλες. Απλώς έχει θερμαθεί ελαφρώς να είναι χλιαρός για να φουσκώσουν γρήγορα τα λαζαράκια μας. Τώρα θα τα περιμένουμε να φουσκώσουν, να μπουν όπως λέμε. Έχουν φουσκώσει. Να τα δούμε να διπλασιαστούν. Έχουν μεγαλώσει. Ναι, να διπλασιαστούν. Άρα τώρα θα βάλουμε το φούρνο μας να θερμαθεί στους 170. 170 στον αέρα. Βερνίκομα. Να τα γυαλίσουμε. Τώρα σιροπάκι από περγαμόντο. Απαλά. Αν δεν έχετε σιρόπι από γλυκό, μπορείτε να διαλύσετε λίγο μέλι, καμιά κουταλιά μέλι με νερό. Χλιαρό. Σε καμιά κουταλιά νερό δηλαδή. Ναι, και να κάνετε σιροπάκι ή μπορεί με ζάχαρη. Σαν να διαλύσετε σε νερό για να γίνει το ζαχαρό νερό. Εγώ επειδή έχω αρκετά γλυκά φίλες μου και σωρόπια που μου μένουν, εν τούτα που σας λέω μεν τα πετάτε, διότι να θέλετε κάπου να βάλετε, σιγά σιγά γίνηκαν όμορφα τα μικρά μας λαζαράκια. Θα φάνε τα παιδάκια. Που θα φάνε τα παιδάκια και θα μας πούν τον Λαζάρο. Τον πω εγώ και να φάω εγώ έναν είπα. Έχουμε ένα άλλο ένα παιδάκι εκτός που τα εγγονάκια. Σουσάμι τώρα. Οι φίλες μου, αν με θέλετε, βάλετε. Τούτα είναι πολλά βολικά του τα δοχεία. Σε ό,τι τρίμα θέλετε μπορείτε να βγάλετε υλικά, εμπάφτινα, πουλούντα σε υπεραγορές. Έλα, ο φούρνος θερμάστηκε. Ώρα καλή και ώρα χρυσή. Είναι τα πρώτα ζυμώματα, φίλες μου, πριν τα κανονικά ζυμώματα. Για το Πάσχα. Για το Πάσχα. Πάμε. 9:32 θα παρακολουθούμε το ψήσιμο. Φίλοι και φίλες, μετά από 9 λεπτά άρχισαν να παίρνουν χρώμα. Θα χαμηλώσουμε τη θερμοκρασία λίγο, 160. Μετά από 13 λεπτά στο φούρνο έχουν πάρει χρώμα και η Λίζα προτιμά να γυρίσει και το δίσκο. Κλείνουμε γρήγορα το φούρνο. Τα λαζαρούθια. Να τα μάθει ο κόσμος. Όπως έμαθαν και το χαλβάσουμε γλυκά του κουταλιού. Επειδή βλέπουμε ότι έχουν πάρει αρκετό χρώμα, στα 20 λεπτά χαμηλώσαμε τη θερμοκρασία στους 150 και στα 25 λεπτά είναι έτοιμες, φίλες και φίλοι. Σβήνουμε το φούρνο. Ωραία. Άντε, θα τα βγάλει η Λίζα. Γιατί ωραία. Έχουν το ωραίο το χρώμα. Έχουν ψηθεί ωραιότατα τα λαζαράκια μας. Το στεφάνι καμωμένο από αλμυρή ζύμη. Είναι η ζύμη που κάνουμε Σαρακοστή και τα καλαθάκια που έχει φτιάξει. Έτσι τα λαζαράκια μας. Να κόψουμε και κανένα. Έλα. Μα δεν τι όμορφα, Μιχάλη. Φίλες και φίλοι μου, κάντε τα με τα εγγονάκια σας, με τα παιδάκια σας. Να γευθούν τα παιδάκια τη δημιουργία, τη χαρά της δημιουργίας. Απολαύστε τα. Δώστε like στο βίντεο, προωθήστε το. Τώρα για το λαζαράκι. Όχι της Μαρίας. Όχι, είναι της Μαρίας τούτο. Δέστε το, φίλες και φίλοι μας. Ωραίο ψωμάκι με γέμιση. Θα το κόψω στη μέση να το δούμε κιόλας. Αφράτο ρε, πολύ αφράτο. Αχνιστό, φίλες και φίλοι. Είναι ευκάλες τα καρυφαλάκια. Καρύδι, με το μέλι. Ωραίο μέσα, δίνει άλλη γεύση. Εμάνες τίες, Μιχάλη, έντρωμε τώρα τυράκι. Με μαρμελάδα. Μπράβο. Τρώγεται και μόνον του μια χαρά. Φίλες και φίλοι μου, κάντε τα παρείτσα με τα παιδιά, τα εγγόνια. Εγώ έκανα τα με το σύζυγο σήμερα. Και καλή συνέχεια. Καλό Πάσχα να φτάσουμε. Πάρα πολύ ωραίο. Like, εγγραφή στο κανάλι μας και ένα χρήστο κουδουνάκι. Και καλό Πάσχα να φτάσουμε, φίλοι και φίλοι. Καλά ζυμώματα. Με ωραίες φραούνες. Έλα σου πω.